Good. Slip me some feather. I brought you a nice family of Malin. Follow my lead. Fly to the big green statue, fly due south for 3 miles, and south-southwest for the rest of the way. Where's your mother? Pam? That is not your mother. Maybe I'll eat you. I'm kidding. Where am I? You need a hug. Ha-ha! Yeah! Πάπιες. Οι οξυμένες τους αισθήσεις τις βοηθούν να βρίσκουν τροφή, καταφύγιο και ποιοτική διασκέδαση. Ένας κινηματογράφος. Οι πάπιες θα περάσουν τέλεια απόψε. Οι επιλογές στο φαγητό είναι πολλές. Αυτός εδώ θα φάει 73 hot dog. Από την άλλη τα παπάκια εντόπισαν τη φυσική τους τροφή. Η μάχη τελειώνει σήμερα. Η υπέροχη εικόνα και ο ήχος... Συγγνώμη. Τι ωραία που κάθονται. Βουτήξτε στις αγαπημένες λιχουδιές του κηλικείου μας. Ένα ταξίδι για πάπιες. Μόνο στους κινηματογράφους. Tail feather torsion. Check. Wing deployment. Let's fly!